Κάποτε, ένας μοναχός καθόταν περίλυπος, επειδή δεν μπορούσε να μάθει να πλέκει κομποσκήνη. Τότε του παρουσιάστηκε η Παναγία και τον ρώτησε «Γιατί είσαι λυπημένος?» «Δεν μπορώ να μάθω να πλέκω κομποσκήνη». Η Παναγία τότε του έδωσε μερικούς σπόρους και του είπε «Πάρε τα δάκρυά μου, καλλιέργησέ τα και κάνε κομπολόγια προσευχής και λέγε «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς». Όπως μας είπε ο πατήρ Μακάριος, το φυτό αυτό χρειάζεται πολλή φροντίδα για να δώσει καρπούς. Βρεθήκαμε εκεί που αρχίσαμε. Συνεχώς. Εκεί που η ευχή θρέφει.